Γύρω, εντάξει. Μπράβο. Άκη. Αυτό που βλέπω δεν μ' αρέσει. Το μου ξαναπεί, πρόεδρε. Όσοι είναι μέσα, είναι μέσα. Οι άλλοι που είναι έξω. Δεν είναι αργό την καθυστέρηση. Μπράβο, πρόεδρε. Δεν υπάρχει λόγο, δεν μου τα άλλα. Άκη, φτιάξω παρακαλώ. Να κάνω το κορόιδο το σώμα. Κάνε βολέ, κάνε βολέ. Ανέβα μπάμπη, ανέβα μπάμπη, ανέβα μπάμπη. Ανέβα μπάμπη, ανέβα. Μπάλα, παιδιά, μπάλα. Ποιος έπαιξε στον άξονα και πίσω. Για ένα κοριτσάκι. Εντάξει, από το στείλει κάτω, κάτω είναι ένα φυκοκί. Ο τύπος εσύ. Να ναι, μωρέ, εσύ. Το άλλο τι έγινε. Το άλλο τι έγινε. Το άλλο τι έγινε, καλέσαμε. Όχι, δεν με τίποτα. Τι έχει γίνει, τι τιμωρήθηκε. Έχει μείνει έτσι. Εμένα δεν ενδιαφέρει τι. Όχι, τι έχει γίνει. Δεν χάσει τι πρέπει να πεις. Μα δεν με καλέσαν. Το περάσανε έτσι. Ξέρω όλα αυτά μέρα με αυτούς. Ναι, περάσανε έτσι. Το περάσανε. Τιμωρήθηκε ο παίκτης, τιμωρήθηκε 9 αγωνιστικές. ο Μπόκος. Κόλο εστία, κόλο. Του βάλε Τιμωρία. 40 ευρώ. Σου είπα, θα κρατήσω τα πουλά. 9 ευρώ. 50 ευρώ. Έλα παίκτες. Παναγιώτ. Κι άλλος πίσω, Γιώργο. Γιώργο Καγιάς. Καγιάς. Ανέβα, πιέστε στην περιοχή, οι Γερμανές στην περιοχή. Πάμε στην μπάλα, ρε Γερμανέ! Δεν μπήκαμε. Έλα Παναγιώτη, Παναγιώτη! Κλείστε κοντά, σκαλιά κοντά στο Μαρίνι, πήγαινε στο Μαρίνι κοντά. Φύγε, φύγε σκαλιά μπροστά. Βάλα, βάλα, τέρμα. Μπάμπη, ανέβα μπάμπη. Μπάμπη γιατί παίζεις απίθαργα. Παναγιώτ!
Κοντά. Μπράβο Κώστα. Μπράβο Λαλάκο. Βγες μπροστά από το πέφτει. Ανέβα λίγο Καγιάς, λίγο αριστερά, λίγο, στόπ. Βάθος και δεν είναι offside τώρα, δεν είναι offside. Βάθος! Όλοι ρε βάθος. Παναγιώτη δεν υπάρχει offside. Κώστα! Κράτα την μπάλα, Μαχέ! Ρε Μπαμπή! Ρε Μπαμπή γαμώ την παραφορά μου γαμώ! Ρε Μπαμπή! Βγες έξω ρε γρήγορα ρε! Άνοιξε Κώστα! Είναι εκεί ρε, δεν έχεις άγχος ρε! Πάμε στην γραμμή όλοι ρε! Έξω! Ανέβα έξω την περιοχή! Παναγιώτη πάλι ο παίκτης σου είναι ξεμαρκάριστος. Έλα Παναγιώτη, έλα! Πάμε Κώστα, πάμε. Μπράβο, φύγε μόνος, πήγαινε πάνω στο λίγο. Ανέβα. Μόνος σου ρε. Πάμε, ανέβα Παναγιώτη. Μπράβο Γερμανέ. Εδώ. Πήγαινε ρε, πάρτονε! Έλεξε. Καλό. Μπράβο Κώστα, μπράβο. Φύγε Γερμανέ, φύγε. Παναγιώτη, γραμμή όλοι ρε, γραμμή, κοιτάξτε το λίμπερο σας. Παναγιώτη, περνάει η μπάλα μέσα στην Καγιά! Μέσα στην περιοχή πήγαινε, πίσω στο Μαρίνι! Όχι ρε, πούστη, όχι. Άρε, Μπάμπη, γάμο την αυτή. Ρε Μπάμπη! Κάπου το αντιθεό μου! Σήκω, Ρε μαλάκα, για να πάρω τα μάξιμα από το καράζ μου σήμερα έκανε μισή ώρα. Αυτοκίνητο. Σαραλία! Τι τα έχεις εδώ κάτω ρε! Σου κάνω και χιούμορ. Δεν βγαίνεις λέει. Όχι ρε μαλάκα, δεν βγαίνω. Την μπάλα έξω! Έλα Κώστα! Πάμε ρε, πάμε στην μπάλα! Διώξε την μπάλα ρε με μία! Ρε πάμε! Ρε σπρώξ την ομάδα όλοι να βγούμε στο κέντρο ρε! Αλαχώ! Κι άλλο! Βάθος τώρα, βάθος! Χωρίς φάουλ! Μπράβο. Μπράβο Λαζάρη. Σκαλιά! Τώρα την μπάλα και πες αγόρι μου! Πουλάμε την μπάλα έτσι! Άντε ρε με τη μοφάρα. Τον βάλω λίπερο, να παίξει από πίσω γάμο την παναφορά μου γάμο, καρκίνωμα.
Έλα Παναγιώτη, έλα Παναγιώτη, Παναγιώτης. Πάμε στο κέντρο, πάμε. Έλα ρε μόνος σου. Ανέβα ρε Μπάμπη. Μπατ! Μπατ! Παίξω Τζαναλία ρε, παίξω Τζαναλία ρε, εκεί πέρα με δύναμη ρε. Μην μείνεις πίσω από τον Λάζαρο, ρε. Πάμε βάθος. Ματιέ, βάθος τώρα. Την ευκαιρία την κατέγραψες. Την ευκαιρία αυτή. Όλα, ρε. Όλα και τις ευκαιρίες. Όλα, ρε. Δεν το κόβω καθόλου αυτό. Μην θυμάσαι πολύ καλά, ρε. Κουνιέται. Παναγιώτη! Έτσι, μπράβο Παναγιώτη! Κλείσε Τζαναλία, κλείσε! Μέσα Λαμπέρι, μέσα, πίσω από το παραμίτσο! Δεν έχω πέσει! Μάλλον του χρόνου δεν ξέρω αν Μπράβο, ανέβα ρε Μπάμπη! Ανέβα ρε Μπάμπη! Όχι. δεν πειράζει. Καλό. Πάμε βάθος πάλι. Παναγιώτη! Γερμανοί, απ' έξω. Πάμε βάθος, όλοι μαζί. Δεν έχει ρεύμα, ρε. Παίρνω και 3 γυναίκες στην κλινική. Ματιέ, βάθος. Έτσι ρε. Έτσι ρε, πάτε ρε σωστά ρε. Σκόπηκε το ρεύμα και δεν μπορούμε γεννήτρια. Πώς να αντέξουμε γεννήτρια. Είναι πλημμύρα, έχουμε πλημμύρισει εδώ τα κόγια. Στον πύργο. Βάθος. Και το βράδυ έτσι ήταν. Βρήκα κάτι μπλούζες στις έξω, τις βρήκα πεταμένες, μια γλάστρα κάτι. Έτσι έγινε κάτι το βράδυ εδώ. Το κατάλαβα. Βάθος. Χωρίς φάουλ. Μπράβο ρε Γερμανέ. Έλα. Έλα και την κοιτάω, τον χάιδεψε. Έξω από την γραμμή. Πάμε όλοι, έλα παίχτη. Έλα. Ελιάς δίπλος. Πεγάλει, διαγώνια. Μπράβο. Πιο καλύτερη μεταβίβαση. Πιο καλύτερη. Άρα, Καλό. Μπράβο Παναγιώτη. Γερμανέ, βγαίνετε τώρα. Έλα. Δεν βγαίνει. Κοντά, 2. Έλεξε τον. Άλλαξε το. Καλό Παναγιώτη, δεν πειράζει. Καλό. Μίτσο, φύγε, Μίτσο. Πρώτοι παίχτες. Σάιζε αυτό προς πίσω. Εσύ πώς θα... Μπράβο. Πάμε έξω γρήγορα. Πάμε έξω ρε, σας λέω γρήγορα με Γερμανοί. Παναγιώτη πίσω σου. Πάμε Γιάννη, πάμε.
Μπράβο Λάζαρε, μπράβο. Ανέβα ρε Γερμανέ! Ανέβα ρε γρήγορα! Γραμμή! Δώσ' το ρε το Ματιέ! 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 Πίσω απ' την άμυνα παίξε ρε και σπρώξεις όλους! Μπράβο, η άμυνα πάει καλά σήμερα. Βάθος! Βάθος όλοι! Πέρασε μπροστά από τον παίκτη σου, Μπαμπή! Πέρασε μπροστά και βάλει τον πίσω τον λίμπερο τον γρήγορο ρε! Άντε ρε λίγο ρε! Άντε ρε Μπαμπή! Άντε ρε μια ζωή όλα ανάποδα πάτε ρε! Ματιέ! Μπρος πίσω τον παίκτη! Εκεί το 7! Άντε ρε Παραμίτσου, βάθος! Βάθος! Μπράβο ρε Μπάμπη, μπράβο, μπράβο, μπράβο! Ανέβα Ματιέ! Τώρα πάει στη φάση και είναι offside. Είναι ο μπαφού μας που κάνει. Ποιος είναι ο μπαφού μας? Ποιος είναι ο μπαφού μας? Μπάμπη! Φύγε, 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 φύγε! Στόπ εκεί, στόπ, Μπάμπη! Στόπ εκεί! Στόπ εκεί ρε λέω! Γραμμή όλοι! Γραμμή όλοι, γραμμή, μια γραμμή! Γερμανέ! Γερμανέ! Στο μου γαμό, την Παναγία μου γαμό, σηκώ το κεφάλι! Κύριε προπονητή. Δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό το πράγμα. Έξω ρε Γερμανέ, έξω, είναι offside ρε Παναγιώτη. Είναι offside ρε, βγέστε έξω ρε, βγέστε έξω ρε. Και οι τρεις μαζί ρε. Έλα γρήγορα, γρήγορα. Κοντά, μην φας τρίβλα. Offside. Offside μπροστά από τον παίχτη ρε. Είναι offside αυτή η φάση. Μας προειδεύεις. Είναι offside, 2 μέτρα και θα σας παρακαλώ πολύ. Κάτσε ρε. Γιατί έβρισε. Δεν έχουμε δικαίωμα να πούμε offside. Δεν έχουμε δικαίωμα, αλλά είναι να συμφωνούμε με κάθε απόβαση. Σε κάθε απόφαση δεν έχω παράπονα όμως. Δεν σε βάζει κάθε παράπονα. Αυτό είναι offside. Αυτό είναι offside, θα πούνε πες. Έχω την απόλυτη ευθεία. Δεν το δέχεσαι. Έχετε το βίντεο, έχετε και κάμερα. Μπορείτε να το δείτε κάλλιστα. Δεν παίρνει από το πλάγιο. Δεν παίρνεις από τα πλάγια. Από τα πλάγια δεν παίρνεις. Παντού. Και από τα πλάγια. Παντού ρε. Κοίτα. Αττικά. Ούτε νερό έχουμε. Όχι ρε, δεν Δεν ξέρω με τον πρόεδρο. αδειάζουν το νοσοκομείο του πύρου. Ναι, δεν έχουν νερό, δεν έχουν Ανέβα. Και λέω καλά είμαστε. Ανέβα, ανέβα, άστους, άστους. Ανέβα Γερμανέ. Τάκ, τάκ, τώρα έχεις το καλό, δεν θα τελειώσει τώρα. Τους κουρπάνε. Δεν σου είπα, δεν γυναίκες τις φάνε στην ηλικία. Εκεί ρε Πάπη, στόπ ρε. Πες του Μαθιού να έρθει πιο πίσω. Δηλαδή, ευθύνη. Άρα τι έκανα, κάτσουν εκεί μέσα χωρίς νερό. Κάποια στιγμή έχω πει και το ρεύμα δεν είναι. Ανέβα Πάπη, ανέβα Πάπη, ανέβα Πάπη. Ανέβα Πάπη. Καλό, καλό ρε. Άλλη ευκαιρία.
Στην πρώτη φάση σου λέω, ακούς. Στην πρώτη φάση, όσο το ήμουν άλλος μέσα στην πέρα. Εκεί πρέπει να είναι offside. Έχει ξεχαστεί από πάνω, το είπα στον προπονητή σου. Ποιος ήταν από εκεί? Μαγωμάς, ποιος σου λέει? Έχουν πιστά. Λάζαρε, Λάζαρε, μπροστά πίσω, μπροστά πίσω. Ας είναι. Καγιάς με μία σουτάρεις να τελειώσει, όχι τρίπλα. Γκολ! Μπράβο ρε, μπράβο, μπράβο! Μπράβο Παναγιώτη! Μπράβο! Μπράβο, μπράβο. Θα το κάνει τώρα. 3 στη μέρα μου κάνει τις ευκαιρίες. Γιώργο, έλα Γιώργο, έλα. Σουτάρεις Γιώργο, σουτάρεις. Από κακή τη στιγμή δεν μου Σουτάρεις με μία. Βάθος, βάθος όλοι, βάθος. 2 κοντά, 2. Κοίτα γρήγορα. Να ο Λαζαρής είναι μόνος του. Μόνος σου. Μπράβο, μπράβο! Ανέβα! Ανέβα ρε, ανέβα! Μπάμπη! Πήγαινε πάνω, πήγαινε πάνω, πήγαινε! Ροζάου, τη μέση τέτοια. Ή φάουλ κόρνερ ήταν. Μπάμπη! Έτσι να το μαρκάρει από πίσω! Τι ήταν δεν ξέρω, κανένα φάουλ κόρνερ. Μπάμπη σήμερα δεν πάει καθόλου καλά. Μπάλα κοιτάζουμε όλοι, μπάλα! Μπράβο. Λαμπύρης, πάρ' το πλάτος Παναγιώτη. Ανέβα ρε Μπάμπη! Οπ! Ανέβα ρε γρήγορα ρε! Μπροστά από τον παίκτη, ανέβα! Ματιέ! Ματιέ, έλα κοντά! Μπάμπη, πένα μπροστά. Κάνα κοντρόλ κάνω. Βάθος Παναγιώτη. Μπράβο, μπράβο. Δεν βγάλουμε ένα δίπλωμα το πάνω. Δεν βγάλουμε ένα δίπλωμα. Ανέβα, Μπάμπη! Παναγιώτη μη σκάσει! Ανέβα, Μπάλα εδώ, 800 κιλά. Δεν πάει κανένας την μπάλα, ναι, ο παίκτης. Πέτα την μπάλα μέσα ρε παιδιά. Τάσο. Δικιά μου, Μια μπάλα ρε. Τρία άτομα θέλω, τρία. Εγώ, coach, εγώ. Ωραία. Κι άλλο, κι άλλο κοντά, κι άλλο. Μες στο πεδίο, κι άλλο. Διώξε το δεξί. Είναι πέσος ο άλλος. Σικαλιά, ας τον πέφτει και έλα μέσα, ρε, εδώ στο 2. Μαλακία, κανένα το έρχεται από εκεί και προς το τεσσελπίδι. Έχουμε και στον χώρο παιδιά σήμερα. Τελείως. Ωραία.
Τώρα θα έρθει ένα σταυρό για το γράφω για τα αστεροφόρα. Εμένα τα ίδια. Που λέει δεν έχω το κατόπι. Ξέρεις τι γίνεται, μίλησα και εγώ με τον κατόπι. Ο κατόπι στο φθηνότερο καρδιογράφο που έχει κάνει 15.000 ευρώ. Δεν κάνει για αυτή. Αυτός έχει αλφα. Παναγιώτη, ανέβα και κλείσει, είναι οξά. Εντάξει, εκεί, στόπ εκεί, εκεί. Στόπ εκεί. Ανέβα ρε, μπαμ! Να σου πω κάτι. Εμένα στην κλινική άμα είναι για στριχτούν τα καλώδια και τέτοια, τον βγάζουν μόφτα. Έλα μωρέ. Σιγά μωρέ, ασκείς κανένα καλτσόν. Όπα ρε, όπα ρε, όπα. Πλάκα μας κάνει. Έξω ρε, πιες έξω ρε. Κανονικά πρέπει να επιβάλλεις πάντα να είσαι στραβή. Ναι, μα αυτό είναι Είναι στραβή δηλαδή, όχι για χαζομάρες. Πιες ρε, Γερμανέ, πιες. Ναι, το είδα, έβλεπα τον καθρέφτη. Λάβρο, γεια σου ρε φίλε. Να πεις σαν τον Ομπάμα, θα ειδοποιήσουμε μετά. Πες ότι μου είπες Ναι, ας με βρήκες. Έξω ρε, Μίτσο. πού είναι ο Μπόμπος να πληρώσει Χριστίνο να πάω. Μίτσο, βγες ρε παρά. Στόπ εκεί ρε. Εντάξει, μην τους φωνάζεις τόσο πολύ, εντάξει. Χειρότερα είναι, μην τους φωνάζεις. Πήγαινε στην μπάλα, πήγαινε Γιώργο. Βάθος ή όλοι βάθος. Γρήγορα, μην κοντρολάρε, γρήγορα. Χωρίς φόλ. Χωρίς φόλ. Πάνω, Μπράβο. Ρε Παπί. Μπράβο Μίτσο. Ρε Παπί καμώ. Πέρα Γιώργο. Ανέβα, Παναγιώτη, ανέβα. Πάμε Γιώργο. Πάμε για Σάιτ. Αλεξίας, δεν είναι φάουλ εδώ. έξω ρε Παπί. Έλα τώρα, δεν είναι. Ρε Παπί. Καταλαβαίνεις αυτό που σου ζητάω. Μπράβο ρε Πάπη. Μπράβο Παπί. Εκεί Γιώργο, εκεί, μείνε. Κάτσε Γιάννη, δεν τσουλάει. Σικαλιά. Πίσω, κάτσε πίσω. Διώχνουμε με μία. Στην μπάλα. Κώστα. Μπάλα λέω τώρα ρε. Να φωνάξω την μπάλα και να πέσω 3 τάκλινγκ πάνω στην μπάλα. Μακάρι του λέει. Γερμανέ, ας το λέει, θα πέφτεις και να πέσουμε, κοντά στο λίπερό σου. Τι θα γίνει, βάλει κανένα γκολ. Εκεί, στοπ. Ανέβα, Παπί. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μεγάλη ενέργεια το χαμούρε. Παπί, πού πάει ο Μαθιός ρε. Εντάξει, μην τους φυλάς τόσο πολύ. Έλα λίγο. Κι άλλο. Γερμανέ, έλα λίγο έξω, έλα λίγο πίσω, πάμε πίσω.
Γυρίζουμε Σικαλιάς. Γυρίζει λίμπερο γρήγορα. Βγήκε, μπράβο. Βγήκε, μπράβο. Πάει τα ξαναφόρο. Τι είναι το διώξαμε το σύνολο. Το πάρει σε μπάλα. Μπάλα, παιδιά. Κάτω, εκεί, κάτω. Παναγιώτη, μπροστά στον πάκο. Στον μπέκ εκεί ρε, στον μπέκ έχει βγει. Βάλει ακόμα και παίζει. Στον μπέκ, στον μπέκ. Εκεί παίζει. Ωραίος. Μαρσέ. Παναγιώτη πίσω σου ρε! Πήγαινε Παναγιώτη, λίμπερο Παναγιώτη, λίμπερο. Μπράβο. Πάμε κέντρο όλοι, κέντρο. Κέντρο ρε γαμώτη, κέντρο, πάμε κέντρο. Κέντρο ρε Παναγιώτη. Κέντρο του λέω εδώ πέρα έρχεται, του λέω εδώ πέρα πάει κέντρο. Πάμε την μπάλα όλοι. Μπάμπη, γιατί κάνεις αυτό το πράγμα, δεν το καταλαβαίνω. Πάλι μια λύση. Θα του βάλουμε μπάλα ρε, όπως έχουν τις φυλακές. Και φήμοτρο. Κόρε. Μην τον πλησιάζεις κοντά, θα σε δαγκώσει. Παναγιώτη, βάθος όλοι. Κέντρο, μπροστά να πάρεις το rebound. Παναγιώτη, είμαστε στο ματιό να έρθει λίγο πιο κοντά μου, πιο κοντά μου να είναι μέσα στις φάσεις. Ανέβα, Άτιε. Καλά έκανες, μπράβο. Θέλει... Όχι ρε. Πόσο δίνει. Θέλει 13 λεπτά. Ναι, 12 λεπτά. 11. Για το ημίχρονο. Μιχάης και μια φάση. Παναγιώτη μπροστά, κύρα στα χαφ λίγο έτσι. Μαλάκας πρίσανε τα μαλλιά, τι έπαθες τώρα. Μπράβο Παναγιώτη, δικιά σου είναι. Του Γιώργου. Πάει τον Γιώργο. Πέρασε μία, πάει πάλι τον πέρασε. Κι άλλα! Ήρθε την Πέμπτη. Την Πέμπτη. Μπράβο, βγάλε μια καλή. Αχ, τι τη θέση τη δεύτερη ρε Γιώργο. Τι τη θέση τη δεύτερη ρε Γιώργο. Δώσε Παναγιώτη, Κάτσε! Πας και δεξιά και αριστερά. Πρέπει να πήγαινε γρήγορα Λίμπερο. Κάτι η μπάλα.
Άρα, Γιώργο, Πήρα καθαρά. μπράβο, μπράβο. Παιδιά, σοβαρά εκεί να δεν περάσει πάρα, θα πάμε κόντρα. Γύρνα σκαλιά, γύρνα. Μητσό. Και μου λέει μην το λιώσουμε. Γιατί θα έχει από μέσα σε λίγο. Δεν φαίνεται από εσείς. Μπάλα. Πολύ μεγάλη ζηλιότητα. Σκαλιά, έλα μια θέση κοντά στο τζάξι. Γραμμή, εκεί, στοπ. Πλάκα. Ποτέ δεν έχει σημασία. Μπράβο, Κώστα. Πάμε κέντρο όλοι. Πήγαινε κοντά, Γιώργο, πήγαινε κοντά στη σκαλιά. Φύγε Μίτσο! Ανέβα. Ας το χέρι. Μπράβο. Στόπ εκεί. Πασέ. Έτσι. Έλα κοντά στον Πάπη. Κοντά από πίσω. Πακέτο. 2-2. Έτσι. Πάπη μπροστά την μπάλα Μαργάρης. Έλα Μαρίνη, έλα δεν πειράζει, πάμε ρε Μάγκο, έλα. Γερμανέ, έλα κοντά, έλα. Βάλτε γκολ, δηλαδή τρελάει τη άλλο. Άλλα Μπράβο Ματιέ, μπράβο Ματιέ, μπράβο. Βαρκάκια από εκεί. Yes, Παναγιώτ! Βάθος! Ανέβα τώρα, ανέβα. Ωραία πάση. Στόπ εκεί, έξω! Offside, offside! Μπράβο. Από πίσω είναι offside, έξω και πάτω! Άστο να κάνει και τίποτα που λέμε. Ποιο θα το κάνει, ζήτα! Ανέβα! Καλό, μπράβο Γιώργο. Γιώργο, βγάλει την μπάλα πίσω να την κυνηγήσουμε. Ανέβα. Γερμανέ, είμαστε επιθετικοί τώρα, ας το παίχτη ρε. Ας τον άλλον τι σου λέει ρε. Βγάλε σέντρα ρε. Σέντρα! Βγάλτε ρε Γιώργη. Παίξε στην μπάλα. Στην μπάλα. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Πολύ καλό. Γύρνα, γύρνα. Παναγιώτη την μπάλα κοίτα. Τάκη, αυτό λέμε το μυαλό μου. Την μυαλό την έπαιρνε την μπάλα τώρα και έφερε. Ήρθε. Σκαλιάς. Σήκω. Σκαλιά. Μίλα του ρε, δεν σε βλέπει. Πες του Πάπη, εδώ είμαι. Πάμε. Πάπη, τώρα δεν είναι offside. Βάθος πες του.
Έτσι, μπράβο, Ματιέ, μπράβο, αγόρι μου, μπράβο. Μπράβο, Πάπη. Ανέβα τώρα, ανέβα. Μπράβο. Τι βγάζει, τι πάνε να χάει εκεί μου, τι διάλογη μαλάκες θα Βάθος! Δεν ήταν φάουλ, δεν ήταν. Πήγαινε για τώρα. Θα πει ο γιατρός είναι. Γιατρός είναι. Πάτε! Κώστα! Ανέβα! Offside το 11! Offside το 11! Μπράβο, Μίξο, μπροστά η μπάλα. Φάουλ! Τι βίντεο ρε παιδιά! Παναγιώτη, μόλις ψύχρεμα. Παναγιώτη. Διώχνει, με τον διώχνει να πάνε να κάνουμε τι. Γκολ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ωραία σέντρα καλά. Έλα, Μίτσο, δεν πειράζει. Μίτσο! Δυνατά, δεν πειράζει. Και το χάμω. Μπουμ, πλάγιο. Έλα, Μίτσο, Τσάκα. Γιώργο, πηδέξτε για την μπάλα. Πηδέξτε, μην πουλάτε την μπάλα τόσο εύκολα. Δεν το φάσαμε σαν αυτά τα πέρα. 3 λεπτά, 4 λεπτά. Τέλειωσε! την πατέρα του. Κώστα, γραμμή, μίλησέ τους. Μίλησέ τους, Κώστα. Γερμανοί, έξω από το περιοχή. Πάτε, παίκτες. Καλά, όλοι καλά! Πάμε καλά! Βγαίνουμε. Μπροστά στο αρχηγό, Καλιά! Πίτα! Πάνω το ξαρκάμε το σολέχει, ρε! Έλα, τέλειωσε, δεν πειράζει, τέλειωσε, πάει. Έλα, Παναγιώτη, φύγε. Πήγαινε επίθεση. Παναγιώτη, πήγαινε επίθεση, ρε. Πάμε, τελείωσε, ηρεμήστε, τελείωσε. 45 λεπτό είναι, πάμε. Πάμε, μην μιλάς Παναγιώτη, άστο τώρα. Μέσα θα τα πούμε, μην μιλάς. Έλα Γιώργο, έλα λίγο. Γίνα Τσάκα, γίνα Σκαλιά. Γίνα αμυντικό χαφ, μέσα έλα. Καλιά! Διώξε. Τελείωσε το, Δημήτρη. Άλλαξε το. Κι άλλο. Είτε. Έλα, καλή φάση.
Offside. Πάμε! Έξω όλοι μαζί! Μαλακή στο λάδι, βγαίνει από τον Νίμπρο μπροστά στο Ρε πήρα, πήρα. Εντεκά. Παύλο, με δύο στριμμένο να είναι και δύο μετά. Θα ήταν τάπα ρε κούμενα.